Παπαδάκη, σας καλωσορίζω στο Market News. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας σήμερα και να ευχαριστήσουμε βέβαια και την SG Art Gallery του κ. Τουλβάτου εδώ στο St. George Λικαμπέτους, όπου φιλοξενούνται τα έργα σας. Ναι, χαίρετε. Bed Sheets ο τίτλος της έκθεσής σας και ο ύπνος ως πεδίο ελευθερίας. Ναι. Τι εννοείτε όταν λέτε ότι ο άνθρωπος είναι ελεύθερος όταν κοιμάται? Απελευθερώνεται ή βυθίζεται σε έναν οριμαγδό σκέψεων, εικόνων και εξωπραγματικών καταστάσεων, θα μπορούσε να πει κανείς? Η ιδέα μου είναι ότι το σκεπτικό πίσω από το Bed Sheets είναι ότι ο άνθρωπος στον ύπνο του είναι πιο ελεύθερος, όσο πιο ελεύθερος γίνεται. Δεν θεωρώ ότι είναι ελεύθερος 100%, γιατί όντως υπάρχει όλο αυτό, οι σκέψεις, τα άγχη, σίγουρα βγαίνουν στον ύπνο, αλλά προσεγγίζοντας το εικαστικά, κάτω από το συντόνι την ώρα που θα κοιμηθεί, είναι πιο ελεύθερος με την άποψη ότι δεν υπάρχει τουλάχιστον λογοκρισία στα όνειρα που θα δει, στις κινήσεις που θα κάνει. Με αυτή την έννοια είναι ελεύθερος. Αυτό που με ενδιέφερε και το πώς έγινε όλο αυτό το project είναι ότι κοιτώντας το κρεβάτι με τα συντόνια μου ένα πρωί, είδα όλα αυτά τα αποτυπώματα που αφήνει το σώμα μας σε μια στιγμή που πραγματικά δεν ελέγχεται. Και το μελέτησα αυτό σε αντίθεση με το πώς είμαστε στην καθημερινότητά μας, όπου στις συναναστροφές μας με τους φίλους μας, με τη δουλειά μας, πάντα μπαίνουν κάποια φίλτρα και κάποια πρέπει να είμαι έτσι, πρέπει να ντυθώ έτσι, πρέπει να πω αυτό. Αυτό αφαιρεί την ελευθερία και με αυτή την έννοια, όταν είσαι σπίτι σου και χαλαρώνεις, είσαι πιο πολύ ο εαυτός σου, και όταν πια κοιμηθείς, δεν υπάρχει η επιλογή του να είμαι κάπως. Είσαι όπως είσαι. Το σώμα σου είναι ελεύθερο και κάνει αυτό που θέλει. Παρά τη σχετικά πρόσφατη εμφάνισή σας στον χώρο των εικαστικών, έχετε παρουσιάσει τη δουλειά σας και εκτός συνόρων. Ναι. Τι σας κάνει να στρέφετε την ενέργειά σας στην Ελλάδα τώρα, τη στιγμή που οι περισσότεροι νέοι την εγκαταλείπουν υπό τις παρούσες δύσκολες οικονομικές συνθήκες? Εγώ έφυγα από την Ελλάδα από τα 18. Φεύγοντας όμως πάντα ήξερα ότι θα γυρίσω. Δεν έφυγα ποτέ γιατί με απογοήτευσε η Ελλάδα ή γιατί ένιωθα ότι δεν μου ταιριάζει. Ίσα ίσα έφυγα γιατί αισθάνθηκα ότι θέλω να ανακαλύψω και κάτι άλλο και θέλω τις δυνατότητες να μην έχω... Ταιριάζει και αυτό με την ελευθερία. Ένιωθα ότι έξω θα είμαι πιο ελεύθερη. Να κάνω αυτό ακριβώς που έχω στο μυαλό μου. Αυτό δεν το πέτυχα στην Αγγλία. Στην Αγγλία σπούδασα, δούλεψα, ζωγράφιζα πάρα πολύ, αλλά αυτή την ελευθερία που ήθελα να νιώσω δεν την ένιωσα, με αποτέλεσμα να αρχίσω να ψάχναμε. Και στο ψάξιμο αυτό θεώρησα ότι σαν επόμενο βήμα είναι η Αμερική και στη Νέα Υόρκη συγκεκριμένα, όπου με το που πάτησα το πόδι μου πήρε 3 μέρες να προσαρμοστώ και μετά από αυτό ένιωσα αυτή την ελευθερία που περιγράφω. Ένιωσα ότι ανά πάσα στιγμή ό,τι βάλω στο μυαλό μου μπορώ να το πετύχω. Αυτή η ελευθερία είναι που με οδήγησε στην Αμερική και που με κράτησε η Αμερική. Όμως ποτέ δεν ήθελα να χάσω την επαφή μου με την Ελλάδα. Πάντα φρόντιζα να έχω παρουσία εικαστική στην Ελλάδα με κάποια έκθεση. Περνώντας όμως τα χρόνια, και ήθελα να στηρίξω τη χώρα μου και ήθελα όλα αυτά που έκανα στην Αμερική να τα φέρω εδώ και να φέρω τις δύο πόλεις, Νέα Υόρκη και Αθήνα, σε ένα διάλογο. Και έτσι, ακριβώς επειδή δεν ήθελα να την αφήσω την Ελλάδα, θέλησα αυτό το project να το ξεκινήσω από εδώ. Όπως μου είπατε, πριν μερικές εβδομάδες κάνατε μια performance στο Σύνταγμα και την είσοδο της Μεγάλης Βρετανίας. Ναι. Ποια ήταν η κεντρική ιδέα αυτής της ενέργειας? Τι συνέβη σε αυτή την performance και ποιος ήταν ο σκοπός της? Αρχικά ήθελα να κάνω κάτι που να είναι σε εξωτερικό χώρο, να μην είναι μέσα σε πλαίσια της γκαλερί, ακριβώς, ή σε μουσεία. Ήθελα να κάνω κάτι που δεν έχω ξανακάνει ποτέ. Ήθελα να απευθυνθώ σε όλους, να τους πιάσω, να δείξω σε όλους μια ιδέα, ένα κάτι εικαστικό και να επιλέξει ο άλλος αν θα κάτσει να το δει ή όχι. Οπότε με αυτό το σκεπτικό ξεκίνησε ότι θέλω να κάνω κάτι publicly. Μετά, επειδή ακριβώς το θέμα μου ήταν η ελευθερία, ήθελα να υπάρχει ένας συμβολισμός πίσω από αυτό.
Άρα πιο κατάλληλο μέρος της Πλατείας Συντάγματος απέναντι από τη Βουλή δεν θα υπήρχε. Και σαν τρίτο βήμα ήταν η επιλογή της Μεγάλης Βρετάνιας, που είναι ένα επιβλητικό και κτίριο στην Πλατεία Συντάγματος και ιστορικό, οπότε η επιλογή μου για το 3D mapping και το projection ήταν αυτό. Η ιδέα ήταν να μπει το ανθρώπινο στοιχείο με το performance, να μην είναι απλά ένα video projection ή απλά μια εικαστική έκθεση. Νομίζω δίνει μια άλλη διάσταση όταν υπάρχει το ανθρώπινο στοιχείο, ζωντανεύει και ο κόσμος μπορεί να το είναι πιο προσεγγίσιμο. Και ουσιαστικά εγώ με την αδερφή μου στο performance κουβαλάω το σεντόνι και το πετάμε στη Μεγάλη Βρετάνια, όπου φέρνουμε τον ύπνο. Πετώντας το, σκεπάζουμε το κτίριο της Μεγάλης Βρετάνιας και φέρνουμε τον ύπνο, άρα τη στιγμή που ο άνθρωπος είναι πιο ελεύθερος. Οπότε δημιουργούμε αυτή την κατάσταση στο κοινό, το οποίο είναι απροετοίμαστο, δεν το έχουμε αποκαλύψει, δεν ξέρει τι να περιμένει. Άρα είναι πιο αυθόρμητος ο τρόπος με τον οποίο επεξεργάζεται αυτό που βλέπει. Το όλο project ξεκινάει με ένα κρεβάτι της Πλατείας Συντάγματος, όπου εγώ πάω και ξαπλώνω και κοιμάμαι. Αυτό κρατάει 10 λεπτά, όσο υπάρχει το countdown στη Πλατεία Συντάγματος που θα αρχίσει το projection. Για 10 λεπτά λοιπόν υπάρχει αυτό το performance, όπου εγώ απλά είμαι εκεί και κοιμάμαι και ο κόσμος αρχίζει και συζητάει, υπάρχει ένα interaction, άλλος έρχεται να με ακουμπήσει, άλλος έρχεται να μου μιλήσει, άλλος φοβάται και πάει πιο πίσω, άλλος απλά το παρατηρεί, όλο αυτό είναι ένα performance. Μετά αρχίζει το countdown, έχει ξεκινήσει το countdown, τελειώνει και ξεκινάει το projection, άρα στρέφεται η προσοχή στο κτίριο. Με τη μουσική και κομμάτια τα οποία είναι γνώριμα κλασικής μουσικής που είναι γνώριμα στο κοινό. Μετά ξαναστρέφεται η προσοχή πάλι στο κρεβάτι και στην αδερφή μου, η οποία περπατάει και έρχεται να με ξυπνήσει, απαγγέλλοντας κάποια ποίηματα που έχει γράψει εκείνη, που βάζει ουσιαστικά, κάνει την εισαγωγή στο θέμα. Αρχίσουν να ακούγονται λέξεις για την ελευθερία, για το δεισμό, να σε ξυπνήσω, να φέρω τον ύπνο. Τι σκέφτεσαι? What are you thinking? Περιγράφω τον ύπνο τώρα. Αποτύπωμα μετάβασης μεταξύ της μέρας και της νύχτας. Την ελευθερία τώρα. Μεταξύ του που υπάρχω. Παύση. Στο εγώ ή στο εσύ. Είναι ένα τώρα. Έλα μαζί μου. Come with me. Και περπατάμε μαζί και πετάμε το σεντόνι και με τη βοήθεια του 3D mapping φαίνεται ότι έτσι όπως το πετάμε το πιάνει το κτίριο της Μεγάλης Βρετάνιας και αρχίζει και ξετυλίγεται. Και μετά υπάρχει πάλι η φωνή της αδερφής μου που συνεχίζει την απαγγελία, θέτει το πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι δεν είμαστε ελεύθεροι ή πολλές φορές νομίζουμε ότι είμαστε ελεύθεροι αλλά δεν είμαστε. Στη μέση του projection υπάρχουν κάποιες σκέψεις δικές μου, είναι αυτές που υπάρχουν και στην γκαλερί και στο κατάλογο για την ελευθερία και το δεισμό της ελευθερίας. Και μετά έρχεται η λύση, που πάλι με τη φωνή της αδερφής μου έρχεται η λύση για την ελευθερία και πώς πρέπει να προβληματιστούμε και να αναρωτηθούμε και να μην παίρνουμε ότι πάντα αυτό που φαίνεται δεν είναι και το πραγματικό.
Και μετά είναι το τέλος που γίνεται ένα παιχνίδι με φώτα και μουσική και τελειώνει το 3D, το projection. Οπότε είναι ένας συνδυασμός ήχου, εικόνας, το βίντεο, ποίηση, είναι όλα αυτά μαζί που συνθέτουν όλο το... Είχε μια θεατρικότητα, ήταν σαν μια παράσταση. Ακριβώς, ναι. Τελικά, πώς ανταποκρίθηκε το κοινό, μπήκε στο πνεύμα της performance? Μπήκε και νόμιζα ότι δεν ήξερα τι να περιμένω, οπότε ήμουνα λίγο διστακτική στο πώς θα το δει το κοινό. Παρ' όλα αυτά, και αν θα καταλάβει αυτό που ήθελα να περάσω μέσα από όλο αυτό το performance. Τελικά ήταν απίστευτο όλο αυτό που έγινε, γιατί δημιουργήθηκε ένας διάλογος, πολλοί κόσμος ήθελε να μάθει περισσότερα, ήθελε να έρθει να μου πει τι αισθάνθηκε ο ίδιος. Μετά το performance είχα αρκετά τηλεφωνήματα από κόσμο που ήθελε να με πάρει να μου πει τι ένιωσε. Κόσμο που δεν ήξερα. Και ακριβώς και μετά στην έκθεση πάλι κόσμος που είδε το performance και άκουσε ότι σαν επόμενο βήμα θα είναι η έκθεση αυτή. Και ο κόσμος πραγματικά καταρχήν δεν είχε ηλικία, από μικρά παιδάκια μέχρι και ηλικιωμένους ανθρώπους ερχόντουσαν, με προσεγγίζανε και με ρωτούσαν και μάλιστα πιάσαν ακριβώς, ένιωσα ότι όλοι καταλάβαν αυτό το διεισμό της ελευθερίας που προσπαθώ να υπονοήσω. Ναι, ακριβώς, ναι. Και βρήκανε, σαν σχόλια που άκουσα και ιδιαίτερα στην έκθεση, ήταν ότι έχουμε μάθει να ασχολιόμαστε με τις 14 ώρες που είμαστε ξύπνοι και δεν ασχολιόμαστε καθόλου με τις υπόλοιπες. Λίγο χώρο και λίγο επαφή ο καθένας με τον εαυτό του. Αυτό πιστεύω ότι δεν υπάρχει στις μέρες μας. Πώς αισθάνεται μια εικαστικός στην πρώτη της δημόσια εμφάνιση και μάλιστα στην κεντρική πλατεία της πόλης, όταν αυτή η performance περιλαμβάνει την κατάκλυσή της σε ένα κρεβάτι το οποίο βρίσκεται σε δημόσια θέα? Έχει τα μάτια κλειστά και αφουγκράζεται τις αντιδράσεις, τις ανάσες του κόσμου, ή βρίσκεται σε νιρβάνα, σε εισαγωγικά, και αδιαφορεί για το τι γίνεται γύρω της? Λοιπόν, όταν πήγα να ξαπλώσω στο κρεβάτι, όταν ξάπλωσα και έκλεισα τα μάτια μου, ήξερα που βρίσκομαι, άκουγα γύρω μου τις ομιλίες, τις φωνές, τα σχόλια που έλεγε ο ένας με τον άλλον, ήμουνα εκεί. Όμως, σιγά σιγά και προκειμένου να παραμείνω συγκεντρωμένη και να ξέρω ακριβώς αυτό που θα έκανα, και υπάρχει κάποια στιγμή όπου, δεν ξέρω, το είπες νιρβάνα, εγώ το λέω ότι βρίσκομαι σε ένα άλλο επίπεδο. Δεν μπορώ να περιγράψω αυτό πώς γίνεται, είναι σαν μια συγκέντρωση όπου νιώθω εκείνη τη στιγμή, το μυαλό μου πάει σε έναν πολύ οικείο χώρο ή σε έναν χώρο που εγώ ίδια αισθάνομαι ελεύθερη, και αυτός ο χώρος είναι το στούντιό μου. Άρα παρόλο που ήμουν εκεί, κάπως ήταν σαν να σβήνουν και λίγο, να σβήνει ο θόρυβος, οι ομιλίες και αυτά. Ήμουνα σε ένα επίπεδο συγκέντρωση, σαν να είμαι στο στούντιό μου και να δουλεύω. Ήμουνα και δεν ήμουνα. Από τις κάμερες και τις φωτογραφίες και όλα αυτά δεν τα θυμάμαι. Τα θυμάμαι στην αρχή όταν ξάπλωσα, αλλά μετά είναι τέτοια συγκέντρωση και τόσο πολύ γίνομαι ένα με αυτό που πρόκειται να κάνω και που κάνω, και έχει φτάσει το όλο project σε μια τέτοια κορύφωση που είναι σαν να έχω φύγει από αυτό το επίπεδο. Είμαι κάπου αλλού. Δεν μπορώ να το περιγράψω ακριβώς, αλλά γι' αυτό το λόγο δεν είχα στρες, γι' αυτό το λόγο δεν αγχώθηκα καθόλου. Spiritual, πώς να το πω, δεν είμαι εκεί εκείνη τη στιγμή. Είμαι σε κάπου αλλού που αυτό το κάπου αλλού με βοηθάει να συγκεντρωθώ και να το πραγματοποιήσω. Δηλαδή είσαι πολύ μέσα στο project για να συνειδητοποιήσεις τι γίνεται γύρω σου. Πώς εσείς, μια νέα εικαστικός, καταφέρατε να ανοίξετε τις πύλες του συντάγματος και να σπάσετε τον κώδικα της δυσκίνητης δημόσιας λογικής? Όπως γνωρίζετε, εδώ στην Ελλάδα πολύ δυσκίνητη. Νομίζω ότι άρεσε πολύ η ιδέα, άρεσε το ότι το θέμα ήταν η ελευθερία,
ο δεισμός της ελευθερίας τους άρεσε ότι υπήρχε λόγος που επέλεξαν την πλατεία συντάγματος. Δεν είδαν ότι έτσι απλά ήθελαν να το κάνουν στην πλατεία συντάγματος. Και νομίζω, εντάξει, παρόλο που σαν γραφειοκρατικά μπορεί να πήρε ένα μεγάλο διάστημα για να πάρουμε τις άδειες και να γίνει όλο αυτό, αισθάνθηκα ότι ήταν ανοιχτή στην ιδέα μου και θέλανε να την υποστηρίξουν. Γι' αυτό και μπήκαμε υπό την αιγίδα του Δήμου Αθηναίων. Όλα παίξαν τον ρόλο τους. Είναι και αυτό κάτι το οποίο νομίζω είπαμε πιο πριν, ότι οι Έλληνες είναι φιλότεχνοι, θέλουν την επαφή με την τέχνη και ακόμα και σε γραφειοκρατικά εμπόδια, ακριβώς, παρόλο που μπορεί να πάρει λίγο χρόνο παραπάνω, τελικά δίνουν βάση στην ουσία, που η ουσία είναι ένα εικαστικό δρόμενο που αγγίζει την έννοια της ελευθερίας εικαστικά. Υπάρχει ένα νόημα πίσω από όλο αυτό για το συγκεκριμένο σημείο που θα γίνει. Άρα ήταν ανοιχτή σε όλο αυτό, το οποίο μέτρησε, γιατί εγώ εκεί ήθελα να το κάνω. Όπως είπατε, και στο παρελθόν και πριν δηλαδή γίνει η performance αυτή και τώρα, όπως μου είπατε, στόχο μέσα από αυτή την performance είχατε να καταδείξετε την χυμαζόμενη ανθρώπινη ελευθερία. Ναι. Κατά τη γνώμη σας. Σε ένα τέτοιο παγκοσμιοποιημένο σύστημα, υπάρχει ποτέ πιθανότητα ένας εξαιρετικά πιεσμένος πολίτης του κόσμου να αφυπνιστεί όταν όλο το σύστημα τον προετοιμάζει για το αντίθετο και όπου όλα είναι υπό απόλυτο έλεγχο και παρακολούθηση? Συμφωνώ ότι έτσι είναι και μάλιστα έτσι όπως συζητούσαμε την ιδέα και το ξετυλίγαμε και το σκηνοθετούσαμε και από διάφορες συζητήσεις, βγήκε μια έκφραση ότι η ελευθερία είναι πιο αιχμάλωτη από ποτέ και αυτό είναι η πραγματικότητα. Άρα θεωρώ ότι μέσα σε αυτά τα πλαίσια και έτσι όπως είναι τα πράγματα, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αναζητούμε πιο πολλές στιγμές όπου πραγματικά μπορούμε να απαιτήσουμε ουσιαστικά από τον εαυτό μας την ελευθερία και το να έχουμε μια στιγμή με τον εαυτό μας, το να παρατηρήσουμε κάτι τόσο απλό όπως τα σεντόνια μας και να πούμε πω το βράδυ, ξέρω εγώ, πραγματικά ήμουν τόσο κουρνιασμένο σε μια γωνία του κρεβατιού, υπάρχουν ζάρες μόνο εκεί αριστερά στην άκρη και όλο το σεντόνι είναι απίστευτα στρωμένο και ανέκυκτο. Άρα, τι με προβλημάτισε τόσο πολύ χθες το βράδυ που το κουβάλισα στον ύπνο μου και με έκανε να νιώθω τόσο περιορισμένος? Τέτοιες ερωτήσεις ο καθένας με τον εαυτό του μπορεί να δώσει απαντήσεις και να διορθώσει ή να βελτιώσει ή να αλλάξει τα κομμάτια που αλλάζουν. Γιατί προφανώς δεν μπορούμε να αλλάξουμε όλα αυτά που γίνονται στον κόσμο και προφανώς όλο και πιο ανελεύθεροι είμαστε. Αλλά τουλάχιστον σε αυτό που μπορούμε, εκεί που μπορούμε να το μόνοι μας να κάνουμε κάτι γι' αυτό, θεωρώ ότι με ένα τέτοιο προβληματισμό είναι η αρχή. Και γι' αυτό το λέω με την τέχνη. Η τέχνη σου δίνει αυτή τη δυνατότητα. Το να πας μόνος σου σε ένα μουσείο και να χαζέψεις ή να πας και να παρακολουθείς μια παράσταση ή να αφιερώσεις τον εαυτό σου 10 λεπτά να δεις ένα πίνακα και να αφήσεις το μυαλό σου ανοιχτό και αυθόρμητο και ό,τι σκέψη σου έρθει να μην τη φιλτράρεις και να κάνεις αυτό το διάλογο με ένα έργο τέχνης, αυτό δίνει στον εαυτό σου μια στιγμή ελευθερίας. Άρα νομίζω ότι είναι θέμα ο καθένας με τον εαυτό του τι κάνει και όχι σίγουρα σε παγκόσμιο επίπεδο και σίγουρα με όλα αυτά που μας συμβαίνουν. Απόλυτη ελευθερία δεν μπορεί να... δεν γίνεται. Και η συνεχόμενη παρακολούθηση και με τα... Το ηλεκτρονικό πλαστό χρήμα. Ακριβώς. Δίνετε πολύ ωραία πάσχα την επόμενη ερώτηση. Πιστεύετε ότι ο καλλιτέχνης έχει τη δύναμη να αλλάξει τον κόσμο ή πρόκειται για μια ρομαντική θεώρηση? Ο καλλιτέχνης να αλλάξει τον κόσμο. Ο καλλιτέχνης νομίζω μπορεί να προβληματίσει. Ο καλλιτέχνης με την τέχνη του ο καθένας μπορεί να αφυπνίσει, μπορεί να προβληματίσει, μπορεί να αγκαλιάσει, μπορεί να παρηγορήσει, μπορεί να προκαλέσει τέτοια συναισθήματα τα οποία νομίζω τα έχουμε πάρα πολύ ανάγκη όλοι μας. Με αυτή την έννοια μπορεί να σώσει τον κόσμο, η τέχνη μπορεί να σώσει γενικότερα. Για τη Μαρία Βραγκουδάκη, ποιο
ποιος είναι ο ορισμός του εικαστικού δημιουργού, ποια χαρακτηριστικά, για να το πω αλλιώς, θα το δίδατε, ας πούμε? Νομίζω ότι ένας δημιουργός είναι ανήσυχο πνεύμα, συνέχεια θέλει να ανακαλύπτει, θέλει να είναι, πώς να το πω, ανήσυχο πνεύμα με την έννοια του να πηγαίνει, να βλέπει τη ζωή σαν μια διαδρομή και σαν μια εξερεύνηση. Δεν αρκείται, θεωρώ ότι ένας καλλιτέχνης δεν αρκείται με έκανα μια έκθεση τελείως ή είπα κάτι ή έγραψα κάτι ή έδειξα κάτι. Πάει από το ένα στο άλλο, στο άλλο, γιατί έχει την ανησυχία. Πρώτα είναι προσωπικό, δηλαδή ο ίδιος δεν είναι καλά. Είναι μια συνεχόμενη προσωπική αναζήτηση όλο αυτό το κομμάτι και βγαίνει μέσω της τέχνης, αλλά και πιο πολύ μιλάω για τον εαυτό μου. Εγώ δεν ησυχάζω, δηλαδή με το που θα κάνω αυτό το performance, το μυαλό μου έχει ήδη φύγει και λέει τι θα κάνω μετά και τι θα κάνω μετά και τι θα κάνω μετά. Και νομίζω ότι όλο αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό του δημιουργού. Ναι. Ο David Hickey, ο Αμερικανός πρίτανης των τεχνοκριτικών και σπουδαίος συγγραφέας, είχε πει στο παρελθόν ότι οποιοσδήποτε έχει διαβάσει ένα κόμικ του Batman διαθέτει τα προσόντα για να σταδιοδρομήσει στο πεδίο της τέχνης. Θα ήθελα την άποψή σας από αυτό. Οποιοσδήποτε έχει διαβάσει ένα κόμικ του Batman έχει τα προσόντα να σταδιοδρομήσει στον χώρο της τέχνης. Ειρωνικά μιλώντας πάντα. Αυτό που θέλει να δηλώσει ο Χίκε είναι ότι οποιοσδήποτε έχει κάποιες βασικές γνώσεις πάνω στη ζωγραφική, στην γλυπτική, μπορεί να γίνει και δημιουργός. Εγώ πιστεύω ότι όλοι γεννιόμαστε με δημιουργικότητα και απλά σε κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι γονείς την επιτρέπουν στα παιδιά τους και κάποιοι την περιορίζουν. Οπότε θεωρώ ότι ένα παιδί πάντα γεννιόμαστε έτσι και μετά είναι θέμα πάλι ελευθερίας σε πάρα πολύ μικρή ηλικία του αν θα δοθεί βάση ή όχι. Και άρα πιστεύω ότι όλοι θα μπορούσαν, όλοι έχουν μέσα τους αυτό το στοιχείο, το οποίο άμα το τονίσεις από μικρή ηλικία μπορεί να εξελιχθεί. Και καλλιτέχνης νομίζω είναι και στην ψυχή, δηλαδή πάλι θεωρώ ότι είναι έλλειψη ελευθερίας από μικρή ηλικία, γιατί δεν ξέρω από ψυχιατρικής και ψυχολογικής άποψης να το εξηγήσω, αλλά παρατηρώντας τις ζωγραφιές των παιδιών και το τι μπορεί να δεις από όλα αυτά και τι ένα παιδί μπορεί να αποτυπώσει που έχει στην ψυχή του με νερομπογιές και με ξυλομπογιές, είναι απίστευτο. Και είναι όλα τα παιδιά έτσι. Δεν θεωρώ ότι άλλοι είναι και άλλοι δεν είναι. Θεωρώ ότι είναι θέμα πώς το χειριζόμαστε από μικρές ηλικίες. Γνωρίζουμε ότι στο όνομα της πρωτοπορίας έχουν γίνει τέρατα και σημεία. Μάλιστα, πρόσφατα στην Ελλάδα εμφανίστηκε ένας καλλιτέχνης, δεν θα πω το όνομά του, ο οποίος πέρασε σε μια ακραία μορφή έκφρασης, τοποθετώντας στον προκτό το πινέλο του και ζωγραφίζοντας γυμνός σε επιτραπέδιο καμβά παρουσία του κοινού. Ναι. Σοκ για το σοκ, μια αλήθεια, ένα ψέμα. Ποια είναι η γνώμη σας και πού πιστεύετε ότι βρίσκεται η διαχωριστική γραμμή μεταξύ εντυπωσιασμού και αληθινής τέχνης? Γενικά υπάρχει τάση να θεωρείτε ότι αυτό που σοκάρει, ότι σοκάροντας αφήνεις μια τέτοια εντύπωση στο θεατή σου που είναι πολύ μεγαλύτερη από το να του δείξει ένα πίνακα, ας πούμε, ή να του δείξεις μια παράσταση χορού, δεν ξέρω. Αυτό προκαλεί σοκ, ότι αυτό περνάει πια σαν τέχνη πολύ παραπάνω. Εγώ δεν πιστεύω ότι η τέχνη σοκάρει και δεν πιστεύω ότι, θεωρώ ότι αυτό που μου ανέφερες είναι ένα παράδειγμα, ένα άλλο παράδειγμα είναι τα ζώα που είναι
ο Καρχαρίας, ας πούμε, κομμένος στη μέση και μέσα σε τάγκ από plexiglass. Τον καθένα μπορεί να τον σοκάρει κάτι άλλο, αλλά θεωρώ ότι κάπως ότι δεν είναι αυτός ο σκοπός της τέχνης να σοκάρει. Έχει... Πολλοί το κάνουν γιατί θεωρώ ότι αυτό πιστεύουν ότι πρέπει να περάσουν. Η έμφαση είναι στο να σοκάρω και όχι τι δείχνω, αλλά τι θα δείξω για να σοκάρω. Εγώ πιστεύω ότι πιο πολύ είναι το να δείξω αυτό που εγώ έχω μέσα μου, παρά το να... Εγώ δηλαδή πιο πολύ με ενδιαφέρει και θεωρώ ότι πιο πολλά κότσια θέλει να δείξεις αυτό που τον πραγματικό σου εσωτερικό κόσμο που είναι ο πινακάς αυτός, ας πούμε, και να μπορείς να τον εξηγήσεις και να φτάσεις στο σημείο να μπορείς να... πώς το λένε, να ξεγυμνοθείς εισαγωγικά. Λέγοντας τι είναι αυτό που σου οδήγησε σε αυτό, πιο πολύ σοκ μπορεί να προκαλέσει αυτό παρά να βγει όλος γυμνός και να ζωγραφίζει έτσι. Δεν θεωρώ ότι ο σκοπός της τέχνης είναι να σοκάρει και άμα το ξεκινάς έτσι, θεωρώ ότι έχεις χάσει ήδη την επαφή με τον εαυτό σου, που νομίζω ότι αυτό το προσωπικό κομμάτι του καλλιτέχνης με το έργο του είναι το πρωταρχικό και όχι το έργο με το κοινό που θα σοκάρει. Για τον περισσότερο κόσμο, ο καλλιτέχνης πρέπει να ζει σε ένδια προκειμένου να βιώνει εκ των έσω τον παλμό, τον πόνο, την αγωνία, τη δυστυχία της κοινωνίας και να τα αποτυπώνει. Υπάρχει και ένα άλλο ποσοστό, σαφώς μικρότερο, ανθρώπων που πιστεύει ότι ο καλλιτέχνης, εφόσον είναι εκπαιδευμένος και έχει μάτι οξύ, πρέπει να έχει την οικονομική υποστήριξη προκειμένου να μπορεί να πραγματώσει τα όνειρά του χωρίς εκπτώσεις. Η οικονομική σας άνεση λειτουργεί θετικά, παίζει ρόλο στην κατάκτηση του στόχου σας και το χτίσιμο της καριέρας σας? Καταρχήν, δεν θεωρώ ότι υπάρχουν πολλά πρέπει μέσα σε όλο αυτό. Δεν θεωρώ ότι υπάρχουν πρέπει. Θεωρώ ότι ο καθένας αποφασίζει για τη ζωή του και πώς θα πάει την καριέρα του ανάλογα με το τι θέλει και τι στόχους θέλει να βάλει. Εγώ όταν πήγα στην Αμερική ήταν στοίχημα με τον εαυτό μου ότι ή τα καταφέρνω στη Νέα Υόρκη και υποστηρίζω τον εαυτό μου ή γυρνάω πίσω. Πιο πριν, για 2 χρόνια, δούλευα στην Αγγλία προκειμένου να πάω στη Νέα Υόρκη. Έκανα μια έκθεση στην Ελλάδα λέγοντας ότι αν πουλήσω όλους μου τους πίνακες, πάω στη Νέα Υόρκη. Άρα δεν είναι... Το ένα φέρνει το άλλο και δεν μπορεί από τη στιγμή νούμερο 1 να έχεις την οικονομική άνεση να υποστηρίξεις κάτι το οποίο μπορεί να το έχεις μετά από 2, 3, 4, 5 χρόνια. Όπως και στην Αμερική πήγα και δεν ήξερα κανέναν, δεν είχα καμία γκαλερία από πίσω μου, δεν ήξερα άλλους καλλιτέχνες. Όλα αυτά χτίζονται και έτσι όπως τα χτίζεις, το ένα φέρνει το άλλο. Και η Νέα Υόρκη συγκεκριμένα είναι η κατάλληλη πόλη γι' αυτό. Γιατί όσο προσπαθείς και όσο είσαι focused σε αυτό που κάνεις και έχεις στόχο, όλο και σου έρχονται πράγματα. Οπότε και το οικονομικό ακολουθεί. Τώρα στην Ελλάδα που μπορεί να προσπαθείς, μπορεί να έχεις στόχο, μπορεί να ξέρεις ακριβώς τι να κάνεις και το οικονομικό μπορεί να μην ακολουθεί, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Αναγκαστικά κάνεις και κάτι άλλο για να μπορείς να υποστηρίξεις την τέχνη. Δεν μ' αρέσει να βάζω ταμπέλες, ούτε να κατηγοριοποιώ τα πράγματα και να πω ότι ο καλλιτέχνης πρέπει να υποφέρει για να είναι καλλιτέχνης, ούτε ο καλλιτέχνης πρέπει να έχει από πίσω του ένα χρηματικό ποσό για να τα καταφέρει. Θεωρώ ότι αυτό είναι... Ο καλλιτέχνης θα βρει τρόπο να τα καταφέρει και να πει αυτό που θέλει να πει, είτε είναι με ένα μαρκαδόρο σε ένα τοίχο, είτε είναι με ένα performance στη μέση του δρόμου γιατί έτσι θέλει, είτε είναι με κάποιους πίνακες, είτε βρίσκοντας ανταπόκριση από τη δουλειά του σιγά σιγά και έχοντας ανθρώπους που τον υποστηρίζουν και συλλέκτες οι οποίοι όσο βλέπουν τη δουλειά ενός καλλιτέχνη να προχωράει, τόσο και πιο πολύ υποστήριξη θα έχει, άρα το ένα φέρνει το άλλο. Θεωρώ ότι σε όλα τα πράγματα το ένα φέρνει το άλλο. Εγώ και χορηγό να μην έβρισκα για την πλατεία Συντάγματος και να μην μπορούσα να το κάνω,
θα έβρισκα τρόπο να πω αυτό που θέλω να πω με έναν άλλο τρόπο. Άρα θεωρώ ότι ο καλλιτέχνης θα βρει τον τρόπο του, ανεξάρτητα από το χρηματικό. Το χρηματικό θα έρθει για να τον υποστηρίξει αργότερα και να μπορέσει να προχωρήσει, αλλά δεν γίνεται να το βρει αυτό από την αρχή. Εγώ τουλάχιστον έπρεπε να έχω απομονή, να μου φέρει το ένα το άλλο, να δουλέψω πιο πριν για να υποστηρίξω το επόμενο μου βήμα και θεωρώ ότι έτσι είναι, έτσι συμβαίνει στο χώρο της τέχνης. Κινείστε σε έναν χώρο κατεξοχήν αντρικό, σε εισαγωγικά. Πόσο δύσκολο ή ενδεχομένως πιο εύκολο είναι για μια γυναίκα να κινηθεί και να ανελιχθεί σε αυτόν τον ανδροκρατούμενο χώρο? Είστε έτοιμοι να πολεμήσετε? Καλά, έτοιμοι να πολεμήσουμε ανά πάσα στιγμή. Δεν έχω αισθανθεί, η αλήθεια είναι ποτέ, ότι έχω αδικηθεί ή έχουν προτιμήσει έναν άλλον καλλιτέχνη και όχι εμένα σε κάποιο project ή σε κάποιο ανοιχτή πρόσκληση για κάποια συμμετοχή και αυτά. Επειδή και κάποιος άντρας πήρε τη θέση μου ή ότι ένιωσα μειονεκτικά επειδή είμαι γυναίκα. Δεν το έχω νιώσει ποτέ. Άρα δεν έχω προσωπική εμπειρία σε αυτό για να πω ότι με έχει απασχολήσει ή με έχει προβληματίσει. Καθόλου. Ίσα-ίσα κάποιοι συλλέκτες που έχουν πίνακές μου, έχω και συλλέκτες που συλλέγουν μόνο γυναίκες και έχουν στη συλλογή τους μόνο έργα τέχνης από γυναίκες. Και δεν νομίζω ότι ανήκω ούτε σε feminist artist για να μπω σε όλο αυτό το σκεπτικό του είμαι γυναίκα και θα παλέψω για να ανελιχθούν οι γυναίκες. Δεν έχω νιώσει ποτέ κάτι τέτοιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι καλή επιτυχία στα επόμενά σας βήματα και καλό ταξίδι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.